Δεν ήθελες να έρθω? Όχι. Εκτός αν σε ενοχλεί εσένα να έρχεσαι σε ένα κημητήριο. Όχι, το έχω συνηθίσει. Χρόνια ολόκληρα τώρα σεριανάω σε ένα κημητήρι. Έχεις χάσει κάποιους που αγαπάς? Ναι, εσένα. Όταν σε έχασα έτσι ξαφνικά εκείνο το καλοκαίρι, έχτισα ένα κημητήρι μες στην καρδιά μου και σε θρηνούσα απελπισμένα 10 ολόκληρα χρόνια. Όμως τώρα ξαναβγαίνω στο φως. Τώρα που ξαναγύρισες κοντά μου, τόσο απροσδόκητα. Τότε ποιος ξέρει. Αν προσπαθήσουμε και οι δυο μαζί, ίσως μπορέσουμε κάποτε να βγούμε από τα κημητήρια που κουβαλάμε μέσα στην καρδιά μας και να ξαναζήσουμε εκείνη τη μεγάλη αγάπη που σημάδεψε τα πολύ νεανικά μας χρόνια. Και τότε ίσως ξαναζητήσουμε από τη ζωή ένα μικρό μερίδιο ευτυχίας που μας το χρώσταγε. Ίσως. Ποιος ξέρει. Ίσως. Είχες νυχτερινή βάρδια χτες? Ναι, γύρισα ξημερώματα, αλλά γιατί ρωτάς? Γιατί θέλω να μάθω. Και πρώτα γιατί δεν φοράς τη στολή σου? Μα δεν είχα υπηρεσία σήμερα, γιατί να τη φορέσω? Και γιατί είσαι έτσι βαμμένη, σημειοστολισμένη, σε δεξίωση πας? Γιατί, πατέρα, πρέπει κάποιος να πάει στη δεξίωση για να φροντίσει να είναι περιποιημένος? Ελευθερία. Θέλω να μου δώσεις μια ξεκάθαρη απάντηση. Για ποιο ζήτημα? Για αυτό που θα σε ρωτήσω. Ωραία, σ' ακούω. Με αυτόν το Φέδωνο Δέσκο, που έχει χάσει μάλιστα και το παιδί του στους πρόσφατους σεισμούς. Τι ακριβώς σημαίνει ελευθερία? Τι εννοείς? Εννοώ ότι εχθές το πρωί η κυρία Ρωσίδη σε είδε να φιλιέσαι μαζί του κάτω στα κρατητήρια. Αν πραγματικά η κυρία Ρωσίδη σε είδε να φιλιέσαι κάτω στα κρατητήρια με ένα κρατούμενο. Πρώτα έχω μια απορία. Να την ακούσω. Δεν κάνει άλλη δουλειά αυτή η κυρία από το να σου λέει τι κάνει και τι δεν κάνει η κόρη σου? Γι' αυτό η κυρία Ρωσίδη φροντίζει να φοράει πάντα τη στολή της, για να κάνει επίσημα τον κατάσκοπο. Η κυρία Ρωσίδη μας έχει αποδείξει τι αξίζει εδώ μέσα. Και μάλιστα τώρα τελευταία με κίνδυνο της ζωής της. Άλλο σε ρώτησα εγώ. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Ωραία, να φτάσουμε λοιπόν. Πες μου, είναι αλήθεια? Δεν ξέρω τι είπε η κυρία Ρωσίδη, αλλά ξέρεις πολύ καλά ότι δεν ήταν ένας κρατούμενος, αλλά ήταν ένας άνθρωπος που δεν είναι άγνωστος ούτε σε σένα ούτε σε μένα. Άλλο σε ρώτησα. Το άκουσα. Να απαντάς λοιπόν σε αυτό που σε ρωτάω. Πάλι μου μιλάς να μου κάνεις ανάκριση. Και ειλικρινά δεν καταλαβαίνω τι είδους έγκλημα έχω κάνει και μου φέρεσαι έτσι. Εξαρτάται πώς το θεωρείς εσύ το παράπτωμα. Α, έγινε ευτυχώς και παράπτωμα. Ελευθερία, μην μπλέκεσαι στη λέξη τώρα. Είπα εγώ έγκλημα. Εκτός αν εσύ το θεωρείς κάτι τέτοιο. Δεν έκανα τίποτα που να είναι έγκλημα. Και το ξέρεις πολύ καλά ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι κάποιος κρατούμενος που έκαναν πολύ άσχημα που τον κατεβάσανε στο κρατητήριο, αλλά ένας άνθρωπος που πέρασε μια τραγωδία και που πριν από χρόνια τον αγάπησα με όλη τη δύναμη της ψυχής μου. Και αυτό το ξέρεις πολύ καλά εσύ. Καλύτερα να μην το ξέρα. Να μην ήξερα τον τρόπο που σου φέρθηκε. Που σηκώθηκε και έφυγε και σε κατέληψε. Αυτός ο τρόπος, πατέρα, αφορά εμένα και κανέναν άλλον. Κάνεις λάθος. Όταν κάποιος πληγώνει το δικό μου το κορίτσι, τότε αυτός ο κάποιος είναι ο χειρότερος εχθρός μου. Κατάλαβες? Κι άλλο πράγμα είναι ο παλιός σου έρωτας και δεν ξέρω πόσο ζει ακόμα για σένα. Κι άλλο να φιλιέσαι κάτω στα κρατητήρια. Δίνεις δηλαδή για σχόλια και συζητήσεις. Αυτό είναι τώρα που μας απασχολεί εδώ μέσα. Όλα τα άλλα είναι καλά. Όχι, δεν είναι όλα καλά. Αλλά αυτό είναι πολύ σοβαρό. Και αποτελεί από σένα να σέβεσαι τη θέση του πατέρα σου εδώ μέσα. Εκτός αν εσύ η ίδια δεν σέβεσαι τον εαυτό σου. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι σέβομαι και υπολογίζω και την ευθύνη σου και τη θέση σου. Αλλά στο λέω και πάλι. Δεν έχω κάνει κανένα έγκλημα. Και δεν θα γινότανε τίποτα αν δεν έμπαινε έτσι ορμητικά η κυρία Ρωσίδη στο κελί. Απλά ήταν να φιλήσει έναν άνθρωπο που αγάπησα. Αυτόρμητο, που ούτε κατάλαβα πώς έγινε. Αλλά ειλικρινά δεν καταλαβαίνω γιατί μου φέρες έτσι. Γι' αυτό σε παρακαλώ, αφήστε με να φύγω τώρα αμέσως. Δεν μπορώ να κλαίω σαν ένα μικρό παιδί μπροστά σου. Περίμενε. Τι έγινε? Προσπάθησα όμως να μ' ακούσεις ψύχρεμα. Και να δώσεις προσοχή σε αυτό που θα σου πω. Πάντα σε ακούω με προσοχή. Πιο πολύ γιατί είσαι ο πατέρας μου. Καταλαβαίνεις ότι δεν σου φέρνω έτσι γιατί έχω τίποτα να χωρίσω μαζί σου. Ύστερα άλλωστε από το γεγονός που ήμουν μόνοι μας, εσύ είσαι για μένα όλη μου ζωή. Το ξέρω αυτό. Δεν είναι ανάγκη να μου το λες. Η κόρη σου καταλαβαίνει περισσότερα από όσα νομίζεις. Και εγώ το ξέρω αυτό.
Όμως θέλω εσύ να ξέρεις κάτι ακόμα. Ποιο πράγμα? Ότι όλοι εδώ μέσα πιστεύουν ότι αυτός ο άνθρωπος που αγαπάς είναι ο θεριστής. Αυτός που σκοτώνει ανθρώπους και ανατινάζει σπίτια. Δεν μπορεί, αυτό είναι εντελώς άδικο. Κι όμως υπάρχουν βάσιμες υποψίες, αγάπη μου. Άκουσε με προσοχή αυτό που θα σου πω. Πρώτα απ' όλα, θέλω να προσέχεις. Και ύστερα θέλω να σου αναθέσω μια επικίνδυνη και δύσκολη αποστολή. Θέλω, όταν βρίσκεσαι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, να ξεχνάς ότι είσαι η γυναίκα που τον αγαπάει πάντα. Μα... και να είσαι μαζί και αστυνομικός. Την ώρα που θα το παρακολουθείς, θα εκτελείς και μια διατεταγμένη αποστολή. Το πιστεύεις κι εσύ αυτό? Ελευθερία. Είμαι υποχρεωμένος να πιστέψω αυτά που μου λένε οι άντρες της υπηρεσίας μου. Κάνεις λάθος. Στο ξανάπα. Και εσύ και όλοι εδώ μέσα. Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει καμία σχέση με αυτό το παρανοϊκό. Ναι, έχασε την κόρη του μέσα σε αυτά τα χάρτινα κτίρια που γκρέμισε ο σεισμός. Και ίσως έχει όλο το δίκιο να μισεί κάθε υπεύθυνο. Όμως δεν είναι δολοφόνος. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό το θεριστή. Είμαι 1000% σίγουρη. Πώς μπορείς να το λες με τόση βεβαιότητα? Γιατί αν ήταν δολοφόνος, θα το ήξερε η καρδιά μου. Και όχι τώρα, πριν από πολλά χρόνια. Τελείωσε η εντολή της αποστολής. Ναι, η εντολή τελείωσε. Αλλά η αποστολή σου τώρα αρχίζει. Βαλάω επάνω μου. Επάνω σου? Τι? Το φάντασμά της. Δεν σε καταλαβαίνω. Ξέρεις τι είναι αυτό? Δικιά της? Ναι. Είναι η κορδέλα που έβγαλα από τα μαλλιά της λίγο πριν τη θάψω. Αυτή η κορδέλα είναι το κάθε τι δικό της. Είναι το γέλιο της, η ματιά της, η φωνή της, το τραγούδι της. Κάθε νύχτα όλα αυτά γίνονται φιάλτες και δεν με αφήνουν να κλείσω μάτι. Μου θολώνουν το μυαλό. Μου σκοτώνουν κάθε σκέψη. Και μου είναι αδύνατο να αντιδράσω. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Μη με κοιτάς, δεν θέλω, άσε με. Αν σε ξελαφρώνει, άφησε τα δάκρυα να κυλήσουνε. Δεν είναι εχθροί μας. Είναι φίλοι μας τα δάκρυά μας. Και μας βοηθάνε να απαλύνουμε τον πόνο μας. Σ' αγαπάω κάθε μέρα και πιο πολύ. Πιο δυνατά από τότε. Είμαι κοντά σου. Το ξέρω και σε ευχαριστώ. Ήταν μια συμφορά αυτή η σεισμή. Που άλλοι πονέσανε περισσότερο και άλλοι λιγότερο. Εσύ όμως πρέπει να συμβιβαστείς με αυτό για να μπορέσεις να προχωρήσεις τη ζωή σου. Εσύ πρέπει να φανείς πιο δυνατός από τη μοίρα. Και αυτή είναι εδώ. Να την κρατήσεις. Να την κρατήσεις για πάντα κοντά σου. Όπως φοράμε το σταυρό. Θα είναι σαν να σου κάνει συντροφιά η κόρη σου. Η πιο πολύτιμη συντροφιά σου. Σου λέω. Α, συγγνώμη, το μυαλό μου είναι αλλού. Ναι, αυτό το βλέπω. Τέλος πάντων. Η ώρα είναι 4:30 και εγώ είμαι ψόφια στην κούραση. Έτρεχα όλη την ημέρα σήμερα. Γι' αυτό πέρασα να σε πάρω να πάμε σπίτι να φας κάτι να ξεκουραστείς. Όχι, δεν μπορώ να φύγω τώρα. Γιατί όχι? Γιατί δεν θέλω. Πώς είναι, δεν το κουνάω από εδώ. Περιμένω τα αποτελέσματα μιας εξέτασης. Εξέτασης? Τι εξέτασης? Τι συνέβη πάλι? Γιατί είσαι τόσο πολύ στεναχωρημένος? Κοίταξε, παιδάκι μου, έγινε κάτι που εσύ δεν το ξέρεις, γιατί έλειπες από το γραφείο. Τι έγινε δηλαδή? Ξαναχτύπησε ο θεριστής. Πάλι? Δυστυχώς. Αυτή τη φορά ανατείναξε ένα γιο, το οποίο ευτυχώς ο ιδιοκτήτης είχε μόλις βγει και έτσι δεν είχαμε ανθρώπινα θύματα. Αλλά σε αυτό το χτύπημα υπάρχει ένα καινούργιο στοιχείο που εμένα με προβληματίζει και πάει να με τρελάνει. Δηλαδή, πρόσεξε τη λεπτομέρεια.
Αυτός ο συγκεκριμένος ιδιοκτήτης είναι μεν εργολάβος οικοδομών, αλλά καμιά από τις πολυκατοικίες που είχε χτίσει δεν έπεσε κατά τους πρόσφατους σεισμούς. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Καμιά. Που σημαίνει ότι αυτός ο παλαβός άρχισε πια να χτυπάει αδιακρίτως στα τυφλά. Που σημαίνει ότι η τρέλα του μεγαλώνει. Μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Θέλω να πω, αυτό το χτύπημα το έκανε σίγουρα ο θεριστής? Μήπως το έκανε κάποιος άλλος? Κάποιος τυχαίος? Όχι, ο θεριστής το έκανε, είναι απόλυτα σίγουρο. Αυτό πώς το ξέρετε? Έστειλε μία κασέτα σε ένα περιφερειακό κανάλι και παραδέχτηκε ότι αυτός την έκανε, την αναδύναξη. Και συμπλήρωσε και όλα τα άλλα για εκδίκηση και δικαιοσύνη, όπως αυτός αποφάσισε να τα εφαρμόζει. Ναι, όντως, αυτό είναι περίεργο. Δηλαδή, ο ιδιοκτήτης του σκάφους είναι μεν εργολάβος, αλλά δεν έχει χτίσει κανένα κτίριο ή πολυκατοικία που να έπεσε με τους σεισμούς. Ακριβώς. Αυτό κι αν είναι περίεργο. Περίεργο μόνο. Αυτό είναι και επικίνδυνο και τρελό και παλαβό. Αυτός ο άνθρωπος είναι τελείως παρανοϊκός. Και τώρα μάλιστα που άρχισε να χτυπάει αδιακρίτως, εγώ πάω να τρελαθώ. Πρέπει, είναι ανάγκη να το συλλάβουμε αμέσως. Αλλά πώς? Πώς θα μάθουμε ποιος είναι, πώς θα φτάσουμε σε αυτόν? Μια στιγμή, εξήγησέ μου για να καταλάβω. Θες να πεις ότι ο θεριστής κατέστρεψε το σκάφος αυτού του ανθρώπου? Ναι. Πώς? Τον αδύναξε, παιδί μου. Πού? Στο λιμάνι. Και βέβαια δεν υπήρχε κανένα θύμα. Ο ιδιοκτήτης γλίτωσε. Ευτυχώς, είχε φύγει πριν από λίγο. Και φυσικά όταν πήγανε οι δικοί μας εκεί δεν βρήκανε τίποτα, κανένα στοιχείο, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι είναι. Κανένα στοιχείο. Αν και αυτό δεν είναι απόλυτα σίγουρο. Γιατί το λες αυτό? Γιατί ναι, μεν δεν βρέθηκε κανένα ισχυρό στοιχείο που να μας οδηγεί στο θεριστή, που να μας επιτρέπει να αποκαλύψουμε την ταυτότητά του, αλλά βρέθηκε κάτι άλλο. Τι? Βρέθηκε κάτι άλλο πολύ περίεργο. Τι πράγμα, πες μου, τι έγινε, τι βρέθηκε? Μια παιδική κορδέλα. Παιδική κορδέλα? Τι είδους παιδική κορδέλα δηλαδή? Μια παιδική κορδέλα, ρε παιδάκι μου, σε κι αυτές που φοράνε τα κοριτσάκια στα μαλλιά τους. Μια κίτρινη παιδική κορδέλα γεμάτη σκούρες κοιλίδες που δεν της είχε ξεπλύνει το νερό. Κίτρινη κορδέλα. Θέμα. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί. Έχει τρένο. Νομικός. Μια ζωή ολόκληρη σκέφτομαι με το πρακτικό μυαλό μου και με αυτές αποδείξεις που έχω στα χέρια. Χωρίς φαντασιώσεις και υποθετικές σκέψεις. Για να πάρεις εσύ το κορδελάκι μέσα από το γραφείο μου και μάλιστα χωρίς να το ξέρω εγώ, αυτό κάτι σημαίνει. Και μπορεί να σημαίνει ότι εσύ ξέρεις κάτι που εμείς δεν το ξέρουμε στην αστυνομία. Σε ξαναρωτάω λοιπόν για τελευταία φορά. Τι δουλειά έχει στα χέρια σου αυτή η κορδέλα που βρέθηκε μέσα στα συντρίμμια του σκάφους που ανατείναξε αυτός ο παρανοϊκός αθεριστής? Μπορώ να σου πω. Αυτό περιμένω τόση ώρα. Και δεν πρόκειται να πάω στο κρεβάτι μου να ξαπλώσω, παρά την κούραση που έχω, αν δεν πάρω μια ικανοποιητική απάντηση από σένα. Σε σέβομαι σαν προϊστάμενό μου. Αλλά πάνω απ' όλα σε αγαπάω στον πατέρα μου. Ελευθερία, τα ξέρω όλα αυτά, χωρίς περιστροφές λοιπόν. Αποκλείεται. Τι θα πει αποκλείεται? Δεν πρόκειται να σου απαντήσω αν δεν πάρω πρώτα εγώ απαντήσεις που χρειάζομαι. Από ποιον? Σε παρακαλώ, μην επιμένεις. Μην επιμένεις, πρέπει να φύγω αμέσως. Μισό λεπτό, παιδί μου. Πού πας? Σου είπα, πρέπει να πάρω μερικές απαντήσεις που χρειάζομαι. Αν αργήσω να γυρίσω, μην ανησυχήσεις. Όταν γυρίσω θα τα ξέρεις όλα. Περίμενε. Ορίστε. Οι απαντήσεις που ζητάς έχουν σχέση με τα εγκλήματα του θεριστή? Αφού αυτό είναι που σε απασχολεί τώρα. Ναι, όμως μη με καθυστερείς, πρέπει να φύγω. Κάτι ακόμα, Ελευθερία. Πες μου. Τις απαντήσεις που χρειάζεσαι. Από ποιον πρόκειται να τις ζητήσεις? Τι με ρωτάς τώρα? Από τον άνθρωπο που αγαπάς ακόμα